Κύριε Αυγέρη, η κυβέρνηση τώρα κατηγορεί το ΣΥΡΙΖΑ και με, δεδομένο, και με αυτό που είπατε και όλη την αφορμή της ανάρτησης του πρώην Πρωθυπουργού του κυρίου Τσίπρα, ότι ουσιαστικά φοβάστε το τι θα αποκαλύψουν αυτοί οι άνθρωποι. Πιθανές πιέσεις, γι' αυτό και δεν θέλετε να βγει κουκούλα, γι' αυτό και δεν θέλετε να καταθέσουν. Να βάλουμε λίγο τα πράγματα στη σειρά, γιατί θα ήθελα λίγο να σταθώ στην πολύ έτσι μακροσκελή παρέμβαση του κυρίου Λοβέρδου, βουλευτή του Κινήματος Αλλαγής, ο οποίος μάλιστα τρεις φορές αναφέρθηκε στην παρέμβαση του Πρωθυπουργού, του κυρίου Τσίπρα, ο οποίος είναι πρώην Πρωθυπουργός, μάλλον γιατί όντως την παρέμβαση έπρεπε να την έχει κάνει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, και σε αυτό αναφέρθηκε ο αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο κύριος Τσίπρας, για αυτή τη θεσμική εκτροπή που συντελείται και θα έλεγα εγώ και το κοινοβουλευτικό πραξικόπημα. Θα ήθελα λίγο να σταθώ στον κύριο Λοβέρδου. Θα ήθελα να σταθώ στην παρέμβαση του κύριου Λοβέρδου, γιατί και το σέβομαι την θέση του. Ξεχάσαμε κάτι. Ο κύριος Λοβέρδος δεν είναι απλά ελεγχόμενος. Σε βάρος του έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για την υπόθεση Νοβάρτης, για το σκάνδαλο Νοβάρτης. Κατά συνέπεια, ό,τι λέει και ό,τι επισημαίνει έχει ένα συγκεκριμένο λόγο και το κάνει. Και αυτό είναι και θεμητό. Ήταν πολύ προσεκτικός, πολιτική κριτική άσκησε, δεν μπήκε στην ουσία. Πολιτική κριτική μπορεί να ασκεί, αλλά έχει και μία ιδιότητα. Επίσης, να μην ξεχνούμε ότι τα κόμματα κυρίως της πλειοψηφίας μέσα στην προανακριτική επιτροπή, είναι άλλη η στάση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, έχει και πολιτικά κίνητρα. Ο κύριος Λοβέρδος, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Κινήματος Αλλαγής, είναι κατηγορούμενος. Και δύο μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας και υπουργοί, μάλλον και πρώην υπουργός και ενεργεία υπουργός της Νέας Δημοκρατίας, είναι ελεγχόμενοι από την κυρία Τουλουπάκη. Κατά συνέπεια, για ποιο πράγμα μιλάμε και ποιος πρέπει να φοβάται. Θα πρέπει επίσης να υπενθυμίσουμε ότι σε βάρος της κυρίας Τουλουπάκη, ο κύριος Λοβέρδος είχε μάλλον ζητήσει να εξαιρεθεί η κυρία Τουλουπάκη. Αυτό το αίτημά του απορρίφθηκε και μάλιστα πανηγυρικά. Και σε μια προσπάθεια πάλι για μια παρέμβαση να αφαιρεθεί ο φάκελος από την κυρία Τουλουπάκη, δηλαδή από την εισαγγελία διαφθοράς, και να πάει αλλού σε ένα άλλο δικαστικό όργανο, και αυτό απορρίφθηκε πανηγυρικά. Άρα, θα ήθελα να κάνουμε αυτές τις επισημάνσεις. Σε ό,τι αφορά το χθεσινό, επίσης δεν ακούστηκε πουθενά ότι κατατέθηκε ένα αίτημα εξαίρεσης του κυρίου Πλεύρη, ο οποίος σημειωτέων ήταν και συνήγορος του κυρίου Σαμαρά, του ανθρώπου ο οποίος εγκαλεί τον κύριο Παπαγγελόπουλο για την σκευωρία. Και ο κύριος Πλεύρης είναι ηγητής της πλειοψηφίας μέσα στην προανακριτική επιτροπή. Αυτό το αίτημα κατατέθηκε χθες. 2 η ώρα συγκλήθηκε συνεδρίαση τον κύριο από δηλαδή. Τον κύριο Παπαγγελόπουλο, από τον συνήγορό του. 2 η ώρα συγκλήθηκε. Συγκλήθηκε και τρίτη θα μπορούσε να γίνει. Γιατί υπάρχουν και δεν είναι μόνο 2 οι λόγοι για τις οποίες θα μπορούσε να εξαιρεθεί ο κύριος Πλεύρης. Για άλλους λόγους, γιατί η κριτική που ασκήθηκε είναι ότι γίνεται μια προσπάθεια. Αφήνω την ουσία. Θα μιλήσω για τη διαδικασία επομένως. Ξέρετε, υπάρχει ένα κείμενο που λέγεται Κανονισμός της Βουλής. Ο κανονισμός της Βουλής ορίζει συγκεκριμένα, έχει συγκεκριμένα άρθρα και ορίζει συγκεκριμένες προϋποθέσεις για το πώς συγκαλείται μία επιτροπή. Δεν μπορεί να καλείται στο όνομα καμιάς πλειοψηφίας 2 η ώρα συνεδρίαση επιτροπής και τα μέλη να το μαθαίνουν 1/4 ενώ είναι σε άλλες επιτροπές. Ο κανονισμός προβλέπει 3 ημέρες. 3 ημέρες και σε έκτακτες περιπτώσεις 2. Εγώ σας λέω και 1 ημέρα. Αυτό δεν τηρήθηκε και με διαδικασίες fast track, αφού έχουμε εμείς αποχωρήσει και έχουμε δηλώσει την άρνηση. Δεν είναι διαδικαστικό. Όταν συζητάμε και συμφωνούμε ότι πρόκειται για μια πάρα πολύ σοβαρή υπόθεση. Είναι πολύ. Οι βουλευτές, αν θέλετε και αλλιώς να σας το πω, είναι υποχρεωμένοι να είναι στη Βουλή από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και όταν χρειαστεί να συγκληθούν και όργανα της Βουλής, να δίνουμε το παρόν. Λοιπόν, είμαστε εκεί. Είμαστε εκεί. Άρα η γυναίκα του Κέσσερα και πρέπει να είναι και να φαίνεται δίκαιη. Γιατί σε πάρα πολλές περιπτώσεις η διαδικασία έχει εκτραπεί και δεν είναι μια απλή διαδικασία συγκρότησης 15 μελούς. Συγγνώμη τώρα, είναι εχθές μια προανακριτική ήταν να καταθέσει επιτροπή. Ένας προστατευόμενος μάρτυρας. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος γιατί ξανά επαναφέρει για δεύτερη φορά ένα αίτημα. Εσείς στερείτε. Για να κολυσιεργήσει την κατάσταση. Ήρθε η ώρα, ήρθε η κρίσιμη ώρα. Που δώσατε τη δυνατότητα στον κύριο Λοβέρδο να μιλήσει μισή ώρα. Θα ολοκληρώσω, συγγνώμη. Δεν δίνεται στον κατηγορούμενο στο ιερό δικαίωμα να υπερασπιστεί τον εαυτό του όπως αυτό θεωρεί και εμείς να κάνουμε όπως πρέπει τη δουλειά μας. Αν θέλετε να έχω ένα σύντομο σχόλιο και σε σχέση με τους προστατευόμενους μάρτυρες δημοσίου συμφέροντος.
θα κρατηθώ λίγο από αυτό που είπε, ξέρετε, συνάδελφος του δικαστικού ρεπορτάζ. Ναι, είναι η πρώτη φορά και δεν έχει ξανασυμβεί αυτό να βγαίνει απόφαση για βία ή προσαγωγή προστατευόμενου μάρτυρα. Και ξέρετε γιατί γίνεται πρώτη φορά? Γιατί πρώτη φορά εφαρμόζεται αυτός ο νόμος του 2014 που είναι νόμος Σαμαρά σε ό,τι αφορά καταγγελίες για πολιτικά πρόσωπα και διαφθορά. Και αυτό, και σε αυτό πρέπει να σταθούμε. Τους οποίους κάθε μάρτυρας δεν μπορεί να προσαχθεί βίαιος άμα δεν πάει. Δεν είναι κάθε μάρτυρας, ξέρετε. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα, και εδώ μην μου πείτε πάλι για διαδικαστικά, γιατί είναι ένας πολύ σαφής νόμος και δεν είναι μόνο νόμος της ελληνικής ένομης τάξης, η κοινή υπουργική απόφαση που ορίζει πώς η ίδια υπηρεσία προστατευόμενων μαρτύρων που ανήκει στην ελληνική αστυνομία έχει χρέος και υποχρέωση να προστατεύει αυτούς τους ανθρώπους. Ξέρετε, και εδώ τι επικαλέστηκε και θα σας δώσω έτσι και ένα ερώτημα και θέλω λίγο να το ψάξουμε. Τι επικαλέστηκε και δεν πήγε ο κύριος... Πού να το ξέρω, γιατί το βρήκατε εσείς. Λέτε στο χαρτί. Όχι, λέω ότι επικαλείται. Ότι ο μάρτυρας, ο οποίος δεν είναι ιερομάρτυρας, και εγώ σέβομαι και το φόβο και την τρομοκράτηση που μπορεί να του ασκήσει κάποιος, ότι οι συνθήκες οι οποίες είχαν διαμορφωθεί από τα δύο μεγάλα κόμματα για τη λήψη κατάθεσής του ήταν τέτοια που θα έθεταν σε κίνδυνο και τον ίδιο και τη ζωή του και την ασφάλειά του. Λοιπόν, όλα αυτά περιγράφονται στην κυρία μέσα στους νόμους. Και στην κυρία Σοφουλάκη πάντως είχαν καταθέσει με φυσική παρουσία τα χαρακτηριστικά τους. Δεν ξέρω πώς και φυσικά κατέθεσα, με αλλοιωμένα τα ονόματα όπως τα ξέρουμε και η Προανακριτική Επιτροπή, και επειδή προφανώς θα μιλήσει και ο συνάδελφος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, είναι ένα ιονί δικαστικό όργανο, δεν έχει τις εγγύησεις θεσμικές που έχουν τα δικαστικά και εισαγγελικά όργανα, και σε αυτό επίσης πρέπει να σταθούμε για έναν πολύ βασικότατο ρόλο. Ότι λειτουργεί αρχή της πολιτικής. Τη πολιτική μεροληψία και όχι αρχή τη αμεροληψία. Κυρία Βιέρη, εσείς δεν θέλετε να καταθέσουν. Δεν θα θέλατε να καταθέσουν. Θα μιλήσουν. Ναι, θα ήθελα. Και γι' αυτό συνενέσαμε, ξέρετε. Προφανώς και θέλουμε να καταθέσουν. Ως προστατευόμενοι μάρτυρες και όχι ως διοκόμενοι μάρτυρες. Αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι έχουν τεράστιο άγχος. Το έχει βγάλει και ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Τσίπρας, με τα θέματα, με τα διαδικαστικά. Μήπως ήρθε η ώρα όποιος κουκουλοφόρος μάρτυρας βγάλει στα μανταλάκια χωρίς λόγο πολιτικού την άλλη φορά να προσέχει. Διαβάστε γιατί καλά τον νόμο Σαμαρά. Διαβάστε καλά τον νόμο Σαμαρά που αναφέρεται στα πολιτικά πρόσωπα. Η υπόθεσή του έχει πάει στο αρχείο. Αυτό να σκεφτόμαστε. Ωραία. Και λογικά θα πάει και για τους άλλους. Κύριε Κατσότη, η θέση του κουκουέ. Ένας λόγος για το τυπή, δεν υπάρχει να καταθέσουν χωρίς κουκούλες, χωρίς αλλιώς χαρακτηριστικών. Σας φαίνω να αγχωμένοι. Βέβαια, πάρα πολύ. Εγώ ελέγχομαι. Το θέμα της